κάνει σε ΜΚΟ, ότι μέσα σε μια δίνη πραγμάτων, το να έχεις την άποψη ενός εξωτερικού ανθρώπου με φρέσκο βλέμμα, με καθαρό μάτι, σε βοηθάει πολλές φορές, σου δίνει δηλαδή άλλες προσλαμβάνσεις και μια άλλη οπτική των πραγμάτων, η οποία ενδεχομένως σου διαθέτει. Νομίζω ότι θα έπρεπε να υπάρχει μια συνέχεια με τη λογική του ίσως τα προγράμματα αυτά που γίνονται να γίνεται ένα τσεκάρισμα 6 μήνες μετά ή 1 χρόνο μετά, ένα review για το πώς πήγε, αν εφαρμόστηκαν οι συστάσεις που δόθηκαν στην εκάστοτε επιχείρηση, στην ΜΚΟ, τι έγινε, τι δεν έγινε, τι πήγε καλά, τι δεν πήγε καλά, ποιο από τα πράγματα δοκιμάστηκε αλλά δεν είχε απόδοση και πια με νούμερα, αριθμούς, για να καταλαβαίνουμε δηλαδή τα παιδιά και κατά πόσο ήταν εφαρμόσιμα αυτά που είπαν, τι αποτέλεσμα είχαν αυτό στην επιχείρηση ή στην ΜΚΟ. Νομίζω αυτό θα ήταν εξαιρετικά βοηθητικό και για τα παιδιά. Αν είχατε χρήματα περισσότερα, πάλι θα διαλέγατε αυτά τα πράγματα να τα κάνουν οι future leaders. Ναι, θα το διάλεγα γιατί αγαπώ πάρα πολύ τους νέους ανθρώπους και νομίζω ότι πολύ πιο εύκολα μία μη κυβερνητική οργάνωση θα έπαιρνε αυτή την απόφαση από ότι μία κανονική επιχείρηση εντός εισαγωγικών που αισθάνεται ότι θέλει οπωσδήποτε να έχει την αιγύδα του πολύ σοβαρό consultant για να πάρει τις σοβαρές αποφάσεις και τα χρήματά της δεν πρέπει να πάνε στα μέρη. Εγώ πιστεύω πάρα πολύ στους νέους ανθρώπους. Ευχαριστούμε. Γιατί νομίζω έγινε μια παρανόηση, αλλά νομίζω ότι ήδη τώρα δώσατε μια απάντηση ότι. Το μικρόφωνο σας το ανοίγετε. Οι ΜΚΟ έχουν και ένα πλεονέκτημα. Δηλαδή, πρώτον, δεν έχουν αυτό που πολλές φορές παθαίνουν οι κανονικές επιχειρήσεις, να πω. Ότι έχουν μια πίεση από την συγκυρία πολλές φορές τους οδηγεί σε ένα βραχυπρόθεσμο ορίζοντα. Ενώ αντίθεση μπορείτε να δείτε πιο άνετα ένα πιο μακρύ ορίζοντα και να αξιοποιείτε. Ναι, εντάξει. Αυτό δεν σημαίνει ως προς τον επαγγελματισμό. Προφανώς χρειάζεται ο επαγγελματισμός σε οποιαδήποτε είδους οργανισμό και σε οποιαδήποτε είδους οργάνωση. Είτε αυτή είναι ας πούμε κλασική επιχείρηση, είτε είναι άλλος οργανισμό. Όλοι οι οργανισμοί έχουν ανάγκη από αυτό το πράγμα. Απλώς υπάρχει μια διαφορά, πιστεύω, ως προς τον ορίζοντα μερικές φορές και ως προς την ευρύτητα πολλές άλλες φορές. Διότι δεν είναι όλες οι επιχειρήσεις που βλέπουν εδώ. Εγώ πιστεύω ότι πρέπει το μοντέλο, ας πούμε, της λεγόμενης κοινωνικής ευθύνης επιχείρησης να διακριθεί και να περάσει, διότι είναι και αυτές μέρος της επιχείρησης της κοινωνίας και οι δράσεις τους έχουν επιπτώσει στην κοινωνία, είναι πολύ σημαντικό αυτό το πράγμα. Όμως δεν σημαίνει πάντα. Αντίθετα, επειδή ο λόγος δημιουργίας αυτών των οργανισμών ξεκινάει από διαφορετικά πράγματα, από μια διαφορετική βάση, νομίζω ότι σας δίνει ένα πλεονέκτημα το οποίο είναι καλό να αξιοποιήσει κανείς. Και θέλω να τονίσω στο θέμα του review που είπατε, ότι το δύσκολο πράγμα στην Ελλάδα είναι η υλοποίηση. Έχουμε πολλές φορές πολλές καλές ιδέες και αν τα πράγματα αρκετά νωρίς, δυσκολευόμαστε να υλοποιήσουμε. Και άρα, επομένως, το να δουν από νωρίς τα παιδιά σε ένα χρόνο, σε 6 μήνες, τι έγινε το πλάνο της υλοποίησης, παρόλο που έχουμε πολλούς υλοποιητές, βλέπω και εδώ ένα της αυτοδίκησης, τον κύριο Σταύρο Μπένο που συμμετέχει και χάρηκα πολύ που είδα ότι είναι μέσα, που έχει υλοποιήσει πολλά πράγματα. Η υλοποίηση έχει σημασία και άρα νομίζω ότι πρέπει αυτή η διάσταση να περάσει και να μπορεί να γίνεται και ένα follow-up. Ευχαριστούμε πολύ. Εσείς, σαν επιχείρηση, κύριε Κολοβέ,